Καλώς ήρθατε στον κόσμο της υγιεινής διατροφής, στον δικό σας κόσμο. Η υγιεινή διατροφή, όπως το λένε και οι λέξεις, είναι η διατροφή που προάγει την υγεία μας, μας οδηγεί σε ευεξία και στοχεύει στην απόκτηση του ιδανικού μας βάρους. Στόχος των διαιτολογίων είναι η δημιουργία ενός προγράμματος διατροφής κατάλληλου για το άτομο που απευθύνεται, εξατομικευμένου, ανάλογου με τις συνήθειες του ατόμου, ειδικό για οποιαδήποτε περίπτωση, σύμφωνο με πιθανά προβλήματα υγείας, ενώ σε πολλές των περιπτώσεων δημιουργείται σε συνεργασία με τον θεράποντα γιατρό για το κάθε άτομο ξεχωριστά. Τα προγράμματα που θα λάβει το άτομο είναι ισορροπημένα θρεπτικά, δηλαδή παρέχουν όλα εκείνα τα θρεπτικά συστατικά που χρειαζόμαστε, είναι εύκολα υλοποιήσιμα, δεν χρειάζονται μεγάλη προσπάθεια για μαγείρεμα, ενώ μας βγάζουν από την έγνοια του τι να μαγειρέψω ή τι να φάω αύριο. Η παρακολούθηση του ατόμου πραγματοποιείται σε εβδομαδιαία βάση, ενώ κάθε μήνα γίνεται και λιπομέτρηση, η οποία παρέχεται δωρεάν για τα άτομα που παρακολουθούν το πρόγραμμα. Ο απότερος στόχος των διαιτολογίων είναι να δημιουργήσουμε υγιεινές συνήθειες διατροφής, οι οποίες θα μας συντροφεύουν για πάντα. Μια παροχή των προγραμμάτων που δίδεται δωρεάν για τις νέες μανούλες, οι οποίες παρακολουθούν το πρόγραμμα υγιεινής διατροφής, είναι οι συμβουλές και ο έλεγχος του διαιτολογίου του βρέφους τους έως 12 μηνών, ενώ παράλληλα γίνεται σε συνεργασία με τον παιδίατρό τους. Και μην ξεχνάμε πως η υγιεινή διατροφή θα πρέπει να παρακολουθούμε όλοι εμείς που αγαπάμε την υγεία μας.